Ευρώπη είναι ανίκανη να δώσει κάποια λύση. Να δώσει κάποια λύση να βγάλει την Ελλάδα μας οριστικά από την κρίση. Έλα η Μέρκελ με το Σάρκοζι μόνοι τους κυβερνούνε. Έλα μόνοι τους κυβερνούνε, οι άλλοι ηγέτες σύμβολου δεν επαναστατούνε. Έλα αυτή που ονειρευτήκαμε δεν είναι πια Ευρώπη. Δεν είναι πια Ευρώπη να μπαίνουνε, να κάνουνε πάρτι οι κερδοσκόποι. Μέρκελ απάντηση ζητώ σε ερώτηση με ουσία. Σε ερώτηση με ουσία, ως πότε της Ευρώπης οι λαοί θα γίνονται θυσία. Πού είναι ο χρυσός της κατοχής, πού είναι ο χρυσός της κατοχής και οι αποζημιώσεις. Οι αποζημιώσεις και τώρα μας καθυστερείς κάθε φορά τις δόσεις. Γέρνουν τα υποβρύχια που κάποτε πουλούσες. Αυτά που μας πουλούσες και Σιμονί καμάρωνες και μας περιφρονούσες. Μίζες τις ήμες μοίραζες να μην το λησμονήσεις. Να μην το λησμονήσεις και στην Ευρώπη ήθελες να έρθεις να επενδύσεις. Και στην Ελλάδα ήθελες να έρθεις να επενδύσεις. Έλα ευημερούνε οι αριθμοί και οι λαοί πεινούνε. Και οι λαοί πεινούνε, ανεργοί ξεσηκώνονται και επαναστατούνε. Έλα βγάλτε το ευρωομόλογο αν είναι αυτή η λύση. Αν είναι αυτή η λύση της Ευρωζώνης, οι λαοί όλοι να είναι ίσοι. Έλα η Ευρώπη στην Ελλάδα μας έχει πολλές ευθύνες. Έχει πολλές ευθύνες και καθυστερεί ανάπτυξη εδώ και τόσους μήνες. Έλα οι Έλληνες δεν θα γεννούν στη χώρα τους επέτες. Στη χώρα τους επέτες γιατί είναι υπερήφανοι κι ας έχουν άδειες τσέπες. Δεν είναι η Ελλάδα ούραγος
Δεν είναι η Ελλάδα ουραγός σε όλη την Ευρώπη. Σε όλη την Ευρώπη τα φώτα του πολιτισμού στον κόσμο έδωσε πρώτη. Ελλάδα, να μην ξαναβγείς. Ελλάδα, να μην ξαναβγείς, ποτέ να ζητιανέψεις. Ποτέ να ζητιανέψεις και φρόντισε τα πλούτη σου να τα νοικοκυρέψεις. Έχεις χρυσό πετρέλαιο, ηλιονησιά λιγνίτη. Ηλιονησιά λιγνίτη και χιλιαδιό άλλα καλά από τον Εύρο ως την Κρήτη. Έλα δουλοπρεπείς οι Έλληνες ποτέ δεν θα γεννούνε. Ποτέ δεν θα γεννούνε και λύση οι πολιτικοί να ψάξουνε να βρούνε. Είναι πεσαγής και πάντοτε πληρώνει. Όπα και πάντοτε πληρώνει κι είμαστε οι καλύτεροι σε όλη την Ευρωζώνη. Έλα να ξαναρχίσει η ανάπτυξη, να πάψει η ανεργία. Όπα να πάψει η ανεργία, αν δεν είναι να γεμίσουνε τα έρματα ταμεία. Γεια σας. Είμαστε σήμερα σε μια ζωντανή εκπομπή. Ευχαριστούμε τον Blue Sky που μας κάλεσε και είμαστε στην ευχάριστη θέση να επικοινωνήσουμε μαζί σας. Είπαμε μερικές μαντάδες που έχουν σχέση με την επικαιρότητα που όλοι ξέρουμε. Είμαστε εδώ για να σας ευχαριστήσουμε και να περάσουμε μια ώρα ευχάριστη μαζί σας.